Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Θα ξεκινήσω μπλοκάροντας τα φρύδια μου με μια stick cola, γιατί είμαι κατά βάθος μια drag queen, και θα τα καλύψω με το HD Studio Photogenic Concealer στην απόχρωση medium. Στη συνέχεια, περνάω σε όλο μου το πρόσωπο το Total Control Drop Primer και στα σημεία που η πόρη μου είναι πιο αισθητή, το Pore Filler. Χρησιμοποιώ τρεις αποχρώσεις ως βάση. Πρώτα το Total Control Drop Foundation στην απόχρωση 3 Light σε όλο μου το πρόσωπο. Στη συνέχεια την απόχρωση 13 Golden για να ζεστάνω το πρόσωπό μου και να δημιουργήσω τη βάση για τα κοψίματα. Και στο τέλος την απόχρωση 1 Pale ως highlight για να τονίσω όσα πέρασαν νωρίτερα. Με ένα μικρό blending brush παίρνω την απόχρωση Toffee Caramel από την Highlight and Contour Palette και περνάω τα σημεία που έβαλα τη σκούρα βάση για να τα σετάρω, αλλά παράλληλα σχεδιάζω τα κοψίματα του προσώπου στα μάτια μου, τη μύτη μου, το στόμα και τα μάγουλα. Στη συνέχεια παίρνω τη δεύτερη απόχρωση σκιάς από την πάνω σειρά της παλέτας Contour Intuitive στην απόχρωση Plum Metals και περνάω πάνω από την Toffee τα μάτια και τη μύτη. Συνεχίζω με τη δεύτερη βουργουντή σκιά από την παλέτα Perfect Filter στην απόχρωση Rustic Antique και το τονίζω ακόμη παραπάνω. Κάνω ένα ελαφρύ cut crease για να καθαρίσω τις σκιές με μια βάση σκιών στο χρώμα του δέρματος και με το Epic Ink Liner δημιουργώ το σχήμα στο πάνω μέρος του ματιού ώστε να τα κάνω να φαίνονται πιο στρόγγυλα. Στο κάτω βλέφαρο περνάω το White Liquid Liner της NYX σε μια αρκετά χοντρή γραμμή και κάνω περίγραμμα με το ίδιο μαύρο eyeliner. Με μια μαύρη και μια καφέ σκιά κάνω smoke τη γραμμή του eyeliner. Περνάω την Doll Eye Mascara στις πάνω βλεφαρίδες μου και το Faux White Pencil την απόχρωση Vanilla στο Waterline. Τονίζω κάποιες γραμμές του προσώπου με το λευκό eyeliner για να δώσω βάθος. Με το Eyebrow Gel της NYX στην απόχρωση Black δημιουργώ τα καινούργια μου φρύδια. Περνάω ένα κόκκινο liquid lipstick και δημιουργώ χείλη σε σχήμα καρδιάς για να μιμηθώ αυτά που έχουν οι κούκλες. Με το Jumbo Eye Pencil, στην απόχρωση Dark Brown, φτιάχνω το περίγραμμα για τα κοψίματα που θα κάνω στο σώμα. Με το Eyebrow Gel στην απόχρωση Brunette, δημιουργώ εφέ ξύλου στο πρόσωπό μου και τονίζω τις γραμμές με το λευκό eyeliner. Με ένα μαύρο watercolor σβήνω το λαιμό μου για να φτιάξω την ψευδέστηση ενός πιο λεπτού και ξύλινου λαιμού. Το
Τονίζω το λαιμό με την απόχρωση 3 και την απόχρωση 13 στις γωνίες και συνεχίζω το εφέ ξύλου μέχρι κάτω. Δημιουργώ το περίγραμμα για το κολάρο της μπλούζας με το λευκό μου eyeliner και στη συνέχεια, με το Vivid Bright Cream Color στην απόχρωση Blueprint, σχεδιάζω το φιόγκο. Κόβω το στέρνο με μαύρο watercolor και δημιουργώ τα μανίκια. Τα γεμίζω με λευκό watercolor και το λαιμό μου με το Jumbo Eye Pencil στην απόχρωση Milk και γεμίζω και τα μανίκια με το Vivid Brights Liquid Liner στην απόχρωση Vivid Hello. Τονίζω με γραμμές άσπρο και μαύρο eyeliner το φιόγκο και τα μανίκια. Δημιουργώ τα ξύλινα χέρια και τους συνδέσμους των χεριών, τα κόβω με μαύρο watercolor και τα γεμίζω με το εφέ ξύλου με το ίδιο eyebrow gel και το λευκό eyeliner. Thank you.
Τονίζω κάποιες λεπτομέρειες με τις αποχρώσεις από την Ultimate Shadow Palette στην απόχρωση Bright. Φοράω τα γάντια μου και είμαι έτοιμη. Ελπίζω να σας άρεσε το tutorial, θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλες τις κοπέλες και ελπίζω να τα πούμε στις top 10. Φιλάκια!